εδώ παρακαλώ. Μπράβο, Νίμα Φώτης. Κώστα! Κώστα! Γεια σου! Γκρέκορη! Να μας παίρνεις! Όλοι μας γράφεις! Γράψε μας, γράψε μας! Ήρθε ο κύριος Νομάρχης να μας επισκεφτεί. Θέλει να σας πει δυο κουβέντες. Ο Νομάρχης μας, ο κύριος Καραπαναγιωτίδης Κώστας. Θέλω να σας καλωσορίσω στην Ημαθία. Έχει πολύ μεγάλη επιτυχία η σημερινή συνάντηση και αυτό που λέω στον Πρόεδρο και σε όλους εσάς, του χρόνου αυτή την εκδήλωση θα την διοργανώσουμε μαζί. Την Ομαδιακή Αυτοδιοίκηση Ημαθίας σε συνεργασία με όλους τους συλλόγους. Θα κοιτάξουμε να βάλουμε και κάτι επιπλέον που θέλετε εσείς, κάποιες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, να κάνουμε και κάτι διαφορετικό. Να είστε καλά λοιπόν, καλώς ήρθατε στην Ημαθία.